Ξανά μαζί. Ξανά μαζί στο eLife. Ναι, με θέματα site προσφορών ή τα coupon sites. Ναι, και νομίζω ότι πρέπει να μας εξηγήσουν λίγο πώς δουλεύει ακριβώς αυτό το σχήμα κάποιος. Και κάποιος που να τρέχει ένα τέτοιο site. Ναι, είναι αρκετά. Εμείς διαλέξαμε να βάλουμε στον αέρα. Ναι. Το τσάμπα.gr. Το τσάμπα.gr, το οποίο έχει ωραίο όνομα. Ωραίο όνομα. Τώρα δεν ξέρω κατά πόσα είναι όλα τζάμπα εκεί πέρα, αλλά αυτό νομίζω θα μας το πει ο κύριος Γιάννης Τζιώτης, ο οποίος είναι ο υπεύθυνος του site. Κύριε Τζιώτη, καλησπέρα. Καλησπέρα σας και από εμάς. Είναι όλα τζάμπα. Είναι σχεδόν τσάμπα. Πολλές φορές, να σας φέρω ένα παράδειγμα, δεν έχει τύχει ποτέ να σας ρωτήσει ένας φίλος σας πόσο το αγόρασες αυτό και του λες την τιμή, ξέρω εγώ 10 ευρώ. Πω τσάμπα το πήρες. Κάπως έτσι. Ναι, δεν είναι τσάμπα, αλλά η τιμή που το πήρες είναι τσάμπα. Okay. Εντάξει, ωραίο. Ήταν αυτό, εντάξει, το όνομα είναι λίγο περίεργο, αλλά νομίζω είναι και πιασάρικο. Θα μου επιτρέψετε αυτή την έκφραση. Και πολύ τυχεροί που το βρήκατε το όνομα στο διαδίκτυο. Ναι, το έχουμε κατοχυρώσει. Το έχετε κατοχυρώσει καιρό? Θα έλεγα όχι τόσο πολύ καιρό. Όπως αναφέρατε, ήμασταν αρκετά τυχεροί. Ναι. Βέβαια, μετά από μια έρευνα και λόγω της επικαιρότητας, της οικονομικής κατάστασης και όλα αυτά, νομίζω ότι είναι αρκετά επικαιρό. Αυτό που θέλουμε να μας εξηγήσετε λίγο είναι πώς λειτουργεί, ποιο είναι το μοντέλο δηλαδή που δουλεύει ένα site προσφορών. Δηλαδή, από την πλευρά τόσο του καταναλωτή όσο και της επιχείρησης που θέλει να κάνει μια προσφορά. Δηλαδή, ο καταναλωτής τι κάνει? Το όλο κόνσεπτ, η όλη η ιστορία είναι πάρα πολύ απλή. Δηλαδή, εμείς σαν επιχείρηση, σαν τσάμπα.gr, μάλλον πηγαίνουμε στις εκάστοτε επιχειρήσεις οι οποίες θέλουν να διαφημιστούν. Ξέρουμε το πρότυπο διαφημίσεων, το κλασικό, το οποίο μπορεί να βάλει μια διαφημίση είτε είναι στο ραδιόφωνο, είτε είναι στην τηλεόραση, είτε είναι στον τύπο ή οτιδήποτε. Βέβαια, εκεί θα πληρώσει ένα χρηματικό ποσό αλφα τάξεως. Σε τέτοιου είδους εταιρείες με καθημερινές προσφορές, όπως είναι το τσάμπα.gr, η επιχείρηση μπορεί να διαφημίσει το προϊόν της ή την επιχείρησή της χωρίς κάποιο συγκεκριμένο κόστος. Γιατί τους υποσχόμαστε ότι θα τους φέρουμε ένα συγκεκριμένο αριθμό πελατών. Εμείς κερδίζουμε από τις αγορές των πελατών. Δηλαδή, όσο πιο πολλοί πελάτες αγοράσουν την προσφορά, τόσο πιο πολύ κέρδος έχουμε και εμείς από την πλευρά. Άρα υπάρχει μια προμήθεια που παίρνει το site. Βέβαια, υπάρχει μια προμήθεια. Αλλά με αυτόν τον τρόπο η επιχείρηση κερδίζει, γιατί εάν δεν της πάμε κόσμο, δεν σπαταλάει σε εισαγωγικά τα χρήματά της. Απ' την άλλη, ο καταναλωτής κερδίζει, γιατί εμείς, εφόσον έχουμε υποσχεθεί στην επιχείρηση ότι θα φέρουμε ένα συγκεκριμένο αριθμό αγοραστών, μπορούμε να πιάσουμε και καλύτερες τιμές επί του προϊόντος ή της υπηρεσίας. Ωραία, εγώ που είμαι ένας που έχω μπει στο τσάμπα.gr ή στο οποιοδήποτε site, βλέπω μια προσφορά που μου φάνηκε ενδιαφέρουσα. Τι κάνω? Εκδηλώνω ενδιαφέρον? Η μεγάλη προσφορά που τρέχουμε αυτή τη στιγμή αφορά για 6 μήνες απεριόριστα manicure pedicure, όπως θα έχετε δει και στη σελίδα μας. Τι θα πρέπει να κάνω λοιπόν? 13 ευρώ. Τι θα πρέπει να κάνω? Ο αγοραστής ο οποίος ενδιαφέρεται, στην προκειμένη περίπτωση δεν αφορά μόνο τις γυναίκες, γιατί υπάρχουν και πάρα πολύ ανδρικός πληθυσμός ο οποίος θέλει να αγοράσει αυτή την προσφορά, να την κάνει δώρο. Εγώ συμπληρώνω το email μου ή βάζω και την πιστωτική μου. Και είναι η διαδικασία δηλαδή. Η διαδικασία είναι απλή. Βλέπεις την προσφορά, εάν σ' αρέσει, εφόσον έχεις κάνει εγγραφή σαν μέλος, κάνεις την αγορά. Οι αγορές γίνονται με 4 διαφορετικούς τρόπους. Είτε μπορείς να πληρώσεις με την πιστωτική σου κάρτα μέσω της συνεργαζόμενης τράπεζας, συγκεκριμένα της Alpha Bank, είτε μπορείς να πληρώσεις με προπληρωμένη κάρτα, είτε μπορείς να χρησιμοποιήσεις την PayPal, η οποία είναι μια τράπεζα του διαδικτύου, η μεγαλύτερη τράπεζα αυτή τη στιγμή του διαδικτύου, είτε ακόμα μπορείς να κάνεις και μια κατάθεση σε τραπεζικό λογαριασμό. Ωραία, αλλά η χρέωση γίνεται αφού και μαζεύονται εσείς έναν συγκεκριμένο αριθμό ή τρέχει προσφορά ανεξάρτητα? Εξαρτάται το τι θα ζητήσει η επιχείρηση. Μια επιχείρηση μπορεί να μας πει ότι εγώ θέλω 50 άτομα. Τουλάχιστον. Οπότε, αν ζητήσει η επιχείρηση 50 άτομα, τότε η προσφορά θα ισχύει εφόσον συμπληρωθεί ο συγκεκριμένος αριθμός ατόμων που ζητάει η επιχείρηση. Και μόνο τότε γίνεται η χρέωση. Μόνο τότε γίνεται η χρέωση. Εάν όμως η επιχείρηση σου λέει όχι, εγώ είμαι ικανοποιημένος και με μία αγορά, τότε αυτόματα και με μία αγορά μπορεί να ενεργοποιηθεί η προσφορά. Τι άλλα προϊόντα μπορούμε να βρούμε σε ένα site προσφορών, στο δικό σας? Σε ένα site προσφορών μπορείτε να βρείτε τα πάντα, ό,τι βρίσκεται στην καθημερινότητά σας. Δηλαδή θα μπορέσετε να βρείτε από ταξίδια, από είδη περιποίησης, από εισιτήρια σινεμά, θεάτρου, εκδηλώσεων, συναυλιών κτλ. Ακόμα μέχρι και λογιστές, θα δείτε αργότερα
να μπαίνουν μέσα, μέχρι και ανθοπολία, μέχρι και είδη δώρων, ό,τι μπορείτε να βρείτε στην καθημερινή αγορά έξω, θα μπορείτε να το βρείτε και μέσα σε ένα τέτοιο site. Εμένα με έκανε εντύπωση ότι υπάρχουν προσφορές για εστιατόρια, ξενοδοχεία. Εκεί πέρα δεν υπάρχει περιορισμός όσον αφορά τα τραπέζια ή τα δωμάτια? Οι περιορισμοί, βεβαίως, ας πούμε στα δωμάτια, αν δεν είναι μια μεγάλη ξενοδοχειακή μονάδα και είναι συγκεκριμένα δωμάτια, τότε κάνουμε πώληση των συγκεκριμένων δωματίων. Δηλαδή, αν μια μονάδα έχει μόνο 10 δωμάτια, θα γίνουν μόνο 10 πωλήσεις. Ναι. Για τη συγκεκριμένη όποιος προλάβει δηλαδή. Όποιος προλάβει, βέβαια. Βέβαια, εάν η επιχείρηση πει ότι η προσφορά ισχύει για 4 μήνες, τότε είναι κατόπιν διαθεσιμότητας. Ναι. Εκπτώσεις, από ποια είναι η κλίμακα των εκπτώσεων των οποίων σας δίνει η επιχείρηση? Οι εκπτώσεις φτάνουν από 40% έως και 90%. Η συγκεκριμένη προσφορά που έχουμε τώρα είναι στα 88,12%. Αλλά σαν εταιρεία έχουμε φτιάξει και το εξής. Κάποια επιχείρηση θέλει να πει ευχαριστώ στους πελάτες της, κάποια μεγάλη εταιρεία. Και λέει, εγώ δεν θέλω χρήματα. Δίνω ένα συγκεκριμένο αριθμό προϊόντων ή υπηρεσίας, το οποίο δεν ζητάω χρήματα. Οπότε εκεί φτάνουμε και το 100%. Παίζει δηλαδή ανάλογα από τις προσφορές. Τι πρέπει να προσέχουν οι επισκέπτες του site? Δηλαδή υπάρχουν ψηλά γράμματα που πρέπει να τα βλέπουν λίγο πιο προσεκτικά στις προσφορές? Υπάρχουν ψηλά γράμματα. Στη συγκεκριμένη σελίδα τα έχουμε κάνει όλα μεγάλα, να φαίνονται. Τα ψηλά γράμματα που λένε οι άλλοι, εμάς είναι πολύ μεγάλα. Είναι στο ίδιο μέγεθος όπως διαβάζεις και τα υπόλοιπα κείμενα. Αυτές είναι οι όροι και οι προϋποθέσεις που βάζει η εκάστοτε επιχείρηση. Παράδειγμα, μια επιχείρηση μπορεί να θέλει να βάλει την προσφορά να ισχύει από Δευτέρα έως Παρασκευή και να μην ισχύει Σαββατοκύριακο. Εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να το πούμε αυτό στον πελάτη, στον καταναλωτή, και να ξέρει εκ των προτέρων ότι η προσφορά αυτή ισχύει από τότε μέχρι τότε. Επίσης, θα πρέπει να γνωρίζει τις ώρες λειτουργίας του, θα πρέπει να γνωρίζει πόσα κουπόνια μπορεί να αγοράσει κτλ. Αυτά όμως είναι ξεκάθαρα εκ των προτέρων, ώστε να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις. Μάλιστα. Βλέπετε τώρα με την οικονομική κρίση να έχει αυξηθεί ο αριθμός των ανθρώπων που ενδιαφέρονται να εκμεταλλευτούν τέτοιου είδους προσφορές? Επειδή προσωπικά και εγώ είμαι καταναλωτής, ναι. Και πριν δημιουργηθούν αυτές οι προσφορές, αυτά τα site με τις προσφορές, όσοι ασχολούνται με το ίντερνετ ήδη ψάχναν να βρουν την καλύτερη τιμή σε ένα προϊόν ή σε μια υπηρεσία, την οποία την έκανα και εγώ. Τώρα, όντως, λόγω οικονομικής κρίσης αυτό έχει αυξηθεί και ο κόσμος ακόμα αναζητάει πού θα μπορέσει να βρει το πιο οικονομικό με την καλύτερη δυνατή ποιότητα. Νομίζω ότι όλοι θέλουμε το καλύτερο προϊόν, ναι, με την καλύτερη τιμή. Εσείς κάνετε κάποια αξιολόγηση της προσφοράς, παραδείγματος χάρη. Υπήρχαν παλιά κάποιες εκπτώσεις όπου βάζουν πολύ υψηλά την αρχική τιμή και μετά σου λένε με έκπτωση και την δίνουν στην πραγματική τιμή. Ναι. Γίνεται εσείς κάνετε κάποια αξιολόγηση των πελατών σας, των προσφορών που σας φέρνουν? 100% κάνουμε αξιολόγηση και θα σας πω το εξής. Το πρώτο πράγμα που συζητάμε με τις επιχειρήσεις είναι οι τιμές που μας δίνουν πρέπει να είναι αληθινές. Για δύο απλούστατους λόγους. Ένα είναι το ότι ο πελάτης δεν είναι κορόιδο και όταν θα πάει στην εκάστοτε επιχείρηση θα μπορεί να δει τη τιμή τιμοκαταλόγου, οπότε θα ξέρει η αρχική του τιμή ποια είναι. Εκεί θα κάνει δυσφήμιση πλέον η επιχείρηση. Και το δεύτερο είναι φυσικά ότι εάν δεν κάνουμε εμείς τον έλεγχο που τον κάνουμε, θα γίνουμε και εμείς, θα κάνουμε δυσφήμιση στη σελίδα μας. Με αποτέλεσμα ο κόσμος να καταλάβει ότι αυτά που πουλάμε δεν είναι αληθινά. Σε περίπτωση που αγοράσει κάποιος ένα προϊόν, μια υπηρεσία και δεν είναι ικανοποιημένος, θα απευθυνθεί σε εσάς ή στην επιχείρηση? Μπορεί να έρθει και σε επικοινωνία μαζί μας. Έχει δικαίωμα επιστροφής των χρημάτων εντός 14 ημερών εφόσον δεν έχει χρησιμοποιήσει το κουπόνι. Σε εσάς ή στην επιχείρηση? Στην επιχείρηση. Όταν λέω στην επιχείρηση, εμάς, το chamba.gr. Για το κουπόνι? Ναι, ναι. Μάλιστα. Το οποίο το επιστρέφεται στο ακέραιο το χρηματικό ποσό και έχει δύο επιλογές. Είτε να επιστραφεί πίσω, εάν έχει κάνει πληρωμή με πιστωτική κάρτα, να επιστραφεί πίσω στην πιστωτική του κάρτα, ή να πιστωθεί ο λογαριασμός του στο chamba.gr. Ανάλογα. Με ένα ποσό το οποίο μπορεί να το χρησιμοποιήσει να αγοράσει οποιαδήποτε άλλη προσφορά θέλει. Κάτι άλλο. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Επειδή έχω την αίσθηση τουλάχιστον και νομίζω ότι υπάρχουν υπερβολικά πολλά sites με προσφορές στην ελληνική αγορά πλέον. Δηλαδή το νούμερο πρέπει να έχει ξεφύγει. Πώς διαφοροποιείται μεταξύ τους, δηλαδή ποια μπορεί να είναι η διαφοροποίησή τους?
Πολύ καλή ερώτηση. Όντως υπάρχουν πάρα πολλά site αυτή τη στιγμή στην ελληνική αγορά. Δηλαδή, κάναμε μια συζήτηση πριν με το Σάκη. Ναι. Εννοείται ότι μπορείς να πάρεις. Εντάξει, τώρα προσφορά να πάρεις τώρα μια προσφορά από την Αμερική μου κάνετε λίγο εντύπωση. Όχι, αλλά υπάρχουν πάρα πολλά site σε εκάστοτε χώρα. Ας πούμε, στη Βουλγαρία αυτή τη στιγμή τρέχουν πάνω από 70 sites με καθημερινές προσφορές, όπως και στην Αυστραλία, εκατοντάδες. Άρα η εκάστοτε χώρα έχει και πάρα πολλά sites, γιατί πιθανότατα να είναι μια μόδα. Το πώς διαφοροποιούμαστε εμείς είναι το εξής. Να σας φέρω ένα απλό παράδειγμα, ίσως να γίνω και λίγο λαϊκός. Υπάρχουν πάρα πολλά αυτοκίνητα, έτσι, πάρα πολλές μάρκες, πάρα πολλά αυτοκίνητα. Εμείς διαφοροποιούμαστε στην ποιότητα της παρεχόμενης υπηρεσίας, του προγράμματος που χρησιμοποιούμε. Έχει γίνει μια πολύ καλή δουλειά. Είμαστε η μοναδική σελίδα αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα που παρέχουμε 2 γλώσσες. Δηλαδή και κάποιος αγγλόφωνος θα μπορέσει να παρακολουθήσει το chaba.gr. Επίσης είμαστε η μοναδική σελίδα στην Ελλάδα που δίνουμε τις δωροκάρτες. Δηλαδή κάποιος που θέλει να κάνει δώρο, αλλά δεν γνωρίζει αν αρέσει αυτό το δώρο, η συγκεκριμένη προσφορά δώρο που θέλει να κάνει στο εκάστοτε άτομο, μπορεί να αγοράσει μια δωροκάρτα της τάξης των 20 ευρώ, 30, 50, 60, 100 όσων θέλει και να δώσει τη δωροκάρτα στο άτομο το οποίο θέλει να το κάνει δώρο και με αυτόν τον τρόπο το άτομο που θα λάβει τη δωροκάρτα θα μπορέσει να αγοράσει την προσφορά την οποία του αρέσει. Ποιες προσφορές κινούνται πιο πολύ? Ποιες κατηγορίες προσφορών βλέπετε? Δηλαδή, ξέρω εγώ, είναι τα κουρέματα? Ναι, κομμωτήρια, ό,τι έχει να κάνει με την ομορφιά και την περιποίηση γίνεται περισσότερο. Μάλλον γυναίκες χρησιμοποιούν τα site προσφορών μάλλον. Ναι. Και εκεί. Επίσης, από τον αντρικό πληθυσμό, ας το πούμε έτσι, κινούνται πολύ τα πλυντήρια αυτοκινήτων. Ωραία. Πολύ καλό. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ για το χρόνο σας και τα ενδιαφέροντα πράγματα που μας είπατε και νομίζω ότι θα επανέλθουμε πάλι στο θέμα, γιατί αυτό η ιστορία με τα sites προσφορών νομίζω θα έχει και συνέχεια και θα υπάρχουν και αρκετές εξελίξεις. Να σας ευχαριστώ, ένα καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα. Και ανανεώσουμε το ραντεβού μας. Εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα.